Good morning guys! Καλημέρα παιδιά. Λοιπόν, σήμερα είχα την φαϊνή ιδέα, όπως καταλαβαίνετε και από τον τίτλο του βίντεο, ότι θα σας δείξω από την αρχή του βίντεο της ημέρας μου, τι κάνω με το μόλις ξυπνάω στις διακοπές της 28 Οκτωβρίου. Λοιπόν, όσοι ξέρετε είμαι στην Κάριστο μαζί με τον αδερφό μου και πάμε να ξεκινήσουμε τώρα. Λοιπόν, το πρώτο πράγμα που θα κάνω είναι να χτενίσω το μαλλί μου. Μόλις τώρα συνειδητοποίησα ότι δεν σας είχα βγάλει από το γρήγορο mode για να μην χαλάω πολλή ώρα. Αλλά ναι, τώρα που σας έβγαλα και με καταλαβαίνετε, είναι πολύ καλά. Θα σας ξαναβάλω στο γρήγορο mode, I think. Πρέπει να καταλάβετε λίγο και εμένα. Ξέχασα να σας βγάλω από το γρήγορο mode. Ναι, το ξέχασα ρε παιδιά, εντάξει. I think ότι είμαι λίγο χαζούλα, αλλά δεν πειράζει. Λοιπόν, δείτε λίγο τον ίσια μου τώρα, χωρίς πλάκα. Μου το φτιάξει η μαθητηρία μου, δεν είναι πολύ ωραία. Ή δεν με σκέφτομαι στην Άννα μου, δεν πειράζει, δεν είναι πολύ ωραία. Ναι, οκ. Τώρα πρέπει να γαυτώ. Δείτε τι θα κάνω. Οι βλεφαρίδες μου έγιναν πολύ ωραίες και χωρίς το ψαλίδι. Αλλά ναι, μόνο κραγιόν, ντύσιμο και φύγαμε έξω στα γατάκια μου. Έχω όρεξη για τσαχμινιά στο μάτι. Πάμε να κάνουμε καρτούλες και DIY, πώς να πω, κυκλάκια και αστεράκια γύρω από τα μάτια. Καλό δεν βγήκε. Αυτό είναι από το ένα μάτι, πάμε τώρα και στα άλλα. Νομίζω ότι δεν απέτυχα πολύ το στόχο μου. Έτοιμη και από κραγιόν και πάμε για τελικά πλάνα του ντύσιματος. Φύγαμε. Και ναι, είμαι επισήμως, εγώ και το ωραίο μου το κεφτεδάκι, έτοιμη. Πάω έξω στις γάτες μου μαζί με τον αδερφό μου. Και ναι, θα τα πούμε σε ένα άλλο βίντεο, σε ένα πολύ καλύτερο mood. Φιλάκια πολλά!